χρησιμοποιείς αντένα 24/7, ετοιμάσου να κερδίσεις 24.700 ευρώ μετρητά, αυτοκίνητα, σκούτερ, το ηλεκτρικό ρεύμα της χρονιάς και κάθε μέρα δωρεπιταγές. Μέχρι το τέλος του χρόνου, τα δώρα είναι στο πρόγραμμα του Αντένα 24/7. Στείλε τώρα τον τριψήφιο κωδικό που βλέπεις στην οθόνη σου στο 54991 και διεκδίκησε μοναδικά δώρα. Μάθαμε ότι κάνετε αυταρυγίες. Είμαστε από το Σύλλογο Αφηρημένης Τέχνης. Ποιοι είστε, ρε? Ποιοι είμαστε? Συγγνώμη, έκανε. Άσε το θείο, πιάσε τον Τζόκερ. Αυτή την Πέμπτη, τουλάχιστον 1.500.000 ευρώ το jackpot του Τζόκερ. Τζόκερ, από τον ΟΠΑΠ. Σου λες θυμένο. Μα σούλτες. Καλύτερες προσφορές. Ποια οι περισσότερες? Πέμπτη ως Σάββατο. Προϊόντα Head & Shoulders, ένα συν ένα δώρο. Προϊόντα DAP, 40% φθηνότερα. Πάνες Baby Lino, Baby Go και Μορομάντιλα, 40% πιο φθηνά. Και μαλακτικά σου πει Ultra, 50% φθηνότερα, κρυμάσκα. Μασούτης, 40 χρόνια, οικονομικά και ελληνικά. Οι κληρώσεις του λαϊκού λαχείου ζωντανά. Τυχεροί, μόνο μοιραστούν μέχρι 3 εκατομμύρια ευρώ. Κάθε Τρίτη στις 9 το βράδυ. Παρουσιάζει η Φωτεινή Κλοπετά. Είμαστε όλοι έτοιμοι να δούμε ποιος θα είναι ο τυχερότερος. Αποκλειστικά στον Αντένα. Στα Bed & Bath το κύμα εκπτώσεων δυναμώνει. Μοναδικά έπιπλα Waverly, καναπέδες γνωστών Ιταλικών οίκων, υπέροχα λευκά είδη κλίνων, χειροποίητα κρεβάτια Waverly και κορυφαία αμερικάνικα στρώματα King Koil. Τελευταίες ημέρες εκπτώσεων έως 60%. Σαρώστε τα όλα και μόνο στα Bed & Bath.